του θανάτου οι σκιές, από τα κημητήρια βγαίνουν τα βράδια. Στα δεδαλώδη τρίστρατα αφεμάσουν τον λιράρι. Στις πόλεις τους δρόμους και μέσα στους τοίχους κινούνται. Αργά στους χαλικόστρωτους δρόμους σέρνουν τα φασμάτινα βήματά τους. Τάφοι έχουν ανοίξει. Ψυχές σαθροί σκελετοί στα νέφη χάνονται, προσμένοντας επίγεια λύτρωση. Με το αίμα του αρνίου χαράσω το κόκκινο σημάδι στη σάρκας μου τη θύρα, πριν το θηρίο εισβάλλει. Κρατούν στα χέρια τους αναμένα κεριά και σάπια λουλούδια. Στους πέτρινους τάφους μας ζωή θέλουν να δώσουν. Οι νεκροί έχουν ξυπνήσει. Τη θέση των ζωντανών θέλουν. Τη γη σε φάσμα να μετατρέψουν, αφού και οι ζώντες σαν ίσκοι ζουν. Ανοίγουν τις μανταλωμένες πόρτες. Στους ζωντανούς εξηγούν ότι δεν έζησαν ποτέ. Η γη ένα απέραντο κημητήριο. Με το αιμάτινο σημάδι είμαι ασφαλής και πέτρινος. Το χάος των νεκρών περισσότερο με ζωή μου μοιάζει. Αγαπητοί φίλοι ακροατές, ο Πιερώτος σας στέλνει τους χαιρετισμούς του. Από εδώ, το Radio Πιερώτος, από τον κύκλο εκπομπών Εν Ζωή, που σαν αποστολή έχει να αναδείξει τους μεγάλους εν ζωή λογοτέχνες των ημερών μας. Σήμερα έχουμε μια πολύ παράξενη ποιητική συλλογή. Ένα πολύ αξιόλογο λογοτέχνη. Η Σάδου Κάθοδος, ο τίτλος της ποιητικής συλλογής, Ανδρέας Πολυκάρπου, ο δημιουργός της. Είναι ένα πολύ ιδιαίτερο λογοτεχνικό ταξίδι, όχι όμως προς το φως, αλλά προς τα έγκατα της ανθρώπινης ψυχής, σε εκείνους τους τόπους όπου κατοικούν οι σκιές, οι μνήμες και οι μεγάλες υπαρξιακές ερωτήσεις. Η ποιητική συλλογή Σάδου Κάθοδος του Ανδρέα Πολυκάρπου είναι ακριβώς αυτό. Μια κατάβαση στον Άδη, με πολλά σύμβολα. Μια ποιητική περιπλάνηση ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο, στην πίστη και στην αμφισβήτηση, στην ιστορία και στο μύθο. Ήδη από τον τίτλο της συλλογής μπαίνουμε σε ένα αρχαίγωνο μοτίβο της ελληνικής και παγκόσμιας παράδοσης. Στην κάθοδο του κάτω κόσμου, από τον Οδυσσέα και τον Μορφέα έως τους μύθους της αρχαιότητος, η κάθοδος του Άδη υπήρξε πάντοτε μια πράξη αναζήτησης γνώσης. Ο ποιητής μας ακολουθεί αυτό το αρχέτυπο μονοπάτι, όμως το κάνει με ένα σύγχρονο τρόπο, ανατρεπτικό και βαθιά υπαρξιακό. Με αδαμνία περιβολή του Ερμή ακόλουθη. Περιπλανιούνται με τη βάρκα του χάροντας τους καταράκτες των ψυχών.
Και πίσω του σκυφτός και σιωπηλός ακολουθεί ο Ζώσιμος ο Φαλιρέας. Κανένα δε φέρει νόμισμα κάτω από τη γλώσσα. Μήτε χρυσάφια έχει στα χέρια, μήτε με μετάξια έχει το σώμα του ντυμένο. Μόνο στα χέρια του με τα πετρωμένα και αγκυλωμένα δάχτυλα σφιχτά κρατά τους στίχους του. Η μόνη του περιουσία που εξαργύρωση στο θάνατο ψάχνει να βρει. Υπήρξε ποιητής μα λίγοι το γνωρίζαν. Κι όσοι έτυχε τους στίχους του να ακούσουν έστρεφαν επιδεικτικά την πλάτη τους μη μπορώντας και μη θέλοντας ίσως το νέο να ακούσουν. Αυτός διεύθυρε έλεγαν τον πρωτότοκο. Αδύνατο του ήταν συγχώρεση να βρει και το όνομά του με ιστεροφημία να στολίσει. Στην ψυχή του βαθιά φόλιαζαν τερατόμορφες όρνηθες που έψελναν τις νεκρόσιμες ακολουθίες του Άδη. Στο ποίημα «Ζώσιμος ο Φαλιρέας» που μόλις ακούσαμε, μελοποιημένο από τον Πιερότο, συναντούμε τη μορφή ενός λησμονημένου ποιητή που βαδίζει προς τον Άδη, κρατώντας στα χέρια του τη μοναδική του περιουσία, τους στίχους του. Δεν έχει χρυσά νομίσματα, ούτε πλούτη, ούτε τιμές. Έχει μόνο την ποίηση και αυτή η εικόνα γίνεται μια συγκλονιστική μεταφορά για τη μοίρα του δημιουργού μέσα στον κόσμο. Ο ποιητής συχνά μένει άγνωστος, παρεξηγημένος, ακόμη και διωγμένος. Κι όμως η ποίηση είναι το μόνο νόμισμα που μπορεί να κουβαλήσει μαζί του στην αιωνιότητα. Σε πολλά σημεία της συλλογής, ο ποιητής συνδυάζει με τολμηρό τρόπο στοιχεία από την αρχαία ελληνική μυθολογία με μορφές της χριστιανικής παράδοσης. Ο Χάροντας, ο Ελπίνορ, ο Τηρεσίας, αλλά και ο Εσταυρωμένος, οι Ευαγγελιστές, οι Άγιοι και οι Προφήτες εμφανίζονται μέσα στο ίδιο ποιητικό κάδρο. Αυτή η συνύπαρξη δεν γίνεται για να συμφιλιώσει τους δύο κόσμους, αλλά για να φωτίσει την αγωνία του ανθρώπου απέναντι στο μυστήριο της ύπαρξης. Ιδιαίτερα έντονη είναι η παρουσία του θανάτου σε συλλογή. Όμως ο θάνατος εδώ δεν λειτουργεί απλώς ως τέλος. Είναι ένας τόπος, ένα τοπίο, ένας χώρος όπου συνεχίζουν να υπάρχουν οι μνήμες και οι επιθυμίες των ανθρώπων. Στο ποιητικό κείμενο «Αυτά τα δέντρα», για παράδειγμα, τα δέντρα ενός νεκροταφείου παρουσιάζονται σαν ζωντανοί φορείς των ιστοριών των νεκρών. Οι ρίζες τους μπλέκονται με τα σώματα που βρίσκονται στο χώμα και έτσι η φύση γίνεται ο σιωπηλός μάρτυρας της ανθρώπινης μοίρας. Αυτά τα δέντρα, μην τα λυπάσαι. Με τον ίσκιο τους κοιμόμενους δροσίζουν ανάμεσα στις ρίζες τους, πλεγμένα τα σκελετωμένα και άκαπτα κορμιά. Αφήνονται στη σύψη, στα σκουλίκια που χορταίνουν την πείνα τους, με ό,τι απ' τον άνθρωπο απομένει. Αυτά τα δέντρα ριζώνουν στο χώμα που σκεπάζει τις άσαρκες πια ελπίδες. Αυτά τα δέντρα μην τα λυπάσαι, το
στο χάραμα μαζεύουν το φως που μάταια ψάχνει την ήριδα των πενθούντων, στις ρίζες τους αναρριχώνται γυμνές φλέβες και στον κορμό τους κυλά το αίμα όσων δεν πρόκαμα να επιστρέψουν. Ένα πρωινό του καλοκαιριού στο σπίτι και βρήκαν κρεβάτι κάτω από το χώμα να πλαγιάσουν. Κοκαλιασμένα των παιδιών κορμιά που αποχωρίστηκαν από της μάνας τους στο στέρνο, χωρίς να χορτάσουν γάλα και ειδονή. Κάθε απόγευμα παίζουν κρυφτό ανάμεσα στα παγωμένα μνήματα με τα ανοιχτά μάρμαρα, κι αν κάποιο από αυτά ξεμακρύνει στους ζωντανούς την παλιά του ζωή να βρει και στις μάνας του το δωμάτιο να ψάξει τη ξεχασμένη κούνια με τα πολύχρωμα σεντόνια που εδώ και χρόνια κανένα δεν τη λυκνίζει να νούρισμα. Το βράδυ την πόρτα του άδει θα βρει κλειστή. Ο θάνατος δεν συγχωρά αυτούς που τη ζωή θυμούνται. Ο ποιητής δεν διστάζει να χρησιμοποιήσει εικόνες σκληρές, σχεδόν μακάβριες. Νεκροταφεία, σκελετοί, φθαρμένα σώματα, σκοτεινά τοπία. Όμως μέσα σε αυτή τη σκοτεινιά κρύβεται μια βαθιά φιλοσοφική αναζήτηση. Ο άνθρωπος, μοιάζει να μας λέει ο ποιητής, δεν μπορεί να κατανοήσει τη ζωή αν δεν αντικρίσει πρώτα το θάνατο. Ένα πολύ ενδιαφέρον ποίημα της συλλογής είναι ο διάλογος με τον Κώστα Καριωτάκη. Εδώ ο δημιουργός συνομιλεί ποιητικά με έναν από τους πιο εμβληματικούς και μελαγχολικούς ποιητές της νεοελληνικής λογοτεχνίας. Ο διάλογος αυτός δεν είναι απλώς μια φιλολογική αναφορά. Είναι μια υπαρξιακή συνομιλία για τη μοναξιά, την αποξένωση και την αίσθηση ότι ο άνθρωπος συχνά γίνεται ξένος μέσα στην ίδια του τη ζωή. Θα ήταν πολύ χρήσιμο, αγαπητοί μου ακροατές, να ξαναθυμηθείτε το ποιητικό κείμενο του Κωνσταντίνου Καριωτάκη με τίτλο «Σε ένα παλιό συμφοιτητή», που ξεκινάει κάπως «Η φίλε η καρδιά μου τώρα σαν εγέρασε, τελείωσε η ζωή μου της Αθήνας, πόμια γλυκά και με το γλέντι πέρασε και με την πίκρα κάποτε της πείνας» κτλ. Πάτε διαβάστε το για να κατανοήσετε αυτό το λογοτεχνικό διάλογο ακόμα καλύτερα. Την πόλη αυτή θα βρεις ξένη μόνο αν εσύ είσαι ξένος. Αν στην ψυχή σου Στέρεψαν οι θύμησες με το ίδιο πάντα κρασί και με
τους ίδιους ήχους της λατέρνας. Η πόλη αυτή θα γιατρεύει τις πληγές σου. Η ψυχή σου όμως δεν είναι αίδια. ξένη για σένα έχει γίνει. Με φάρμακα τη γιατρεύει. Τα σπίτια ίδια θα είναι. Κι αν κάποια φθάρηκαν, η ίδια η ψυχή σου. Πάνε χρόνια που χάθηκε. Οι φίλοι σου δεν έφυγαν. Εσύ τους εγκατέλειψες. με το πέρασμα του χρόνου τους έδωσες το ρόλο του Ανδρίκελου. Οι κήποι έχουν γίνει για σένα. Σκοτεινή και απόκληρη ίσκη. Τα φώτα σου θα πόνουν της ψυχής στα μάτια. Τώρα δεν έχεις όνειρα, δεν ελπίζεις. Οι μορφές των ανθρώπων τρομάζουν την άρρωστη ψυχή σου. Όλα είναι ίδια. Όλοι είναι εδώ. Εσύ είσαι αλλιώτικος. Εσύ είσαι αλλού. Μη φορτώνεις την ασθένειά σου. Άρρωστος όπως είσαι. Όλες οι πόλεις ίδιες θα είναι. Σε άλλα ποίηματα, όπως στον τάφο του Ελπίνορα, η αρχαία μυθολογία λειτουργεί σαν καθρέφτης της σύγχρονης ανθρώπινης αγωνίας. Οι μορφές των μύθων επιστρέφουν όχι ως ηρωικές φιγούρες, αλλά ως σύμβολα της ανθρώπινης αδυναμίας και της ενοχής. Ο ποιητής φαίνεται να αναζητά μέσα από αυτές τις μορφές μια βαθύτερη αλήθεια για τον άνθρωπο. Η ποιητική συλλογή διαποτίζεται επίσης από μια έντονη κριτική απέναντι στις θρησκευτικές και κοινωνικές βεβαιότητες. Ο ποιητής δεν φοβάται να θέσει ερωτήματα για την πίστη, την αμαρτία, την ενοχή και τη λύτρωση. Οι εικόνες του συχνά είναι προκλητικές, αλλά πίσω από αυτές βρίσκεται μια αγωνιώδης προσπάθεια να κατανοηθεί το μυστήριο της ανθρώπινης ψυχής. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει και η μορφή του φύλακα Άγγελου, ο οποίος στη συλλογή εμφανίζεται όχι ως φωτεινός προστάτης, αλλά σαν μια σκοτεινή και περιθωριακή φιγούρα. Μέσα από αυτήν την ανατροπή, ο ποιητής σχολιάζει την σύγχρονη ανθρώπινη κατάσταση, όπου οι παραδοσιακές βεβαιότητες έχουν καταρρεύσει και ο άνθρωπος βρίσκεται αντιμέτωπος με τη μοναξιά του. Η γλώσσα του Ανδρέα Πολυκάρπου είναι πυκνή, συμβολική και έντονα εικονοπλαστική. Οι στίχοι του μοιάζουν συχνά με οράματα ή εφιαλτικά τοπία. Ο αναγνώστης δεν καλείται απλώς να διαβάσει τα ποίηματα, αλλά να τα βιώσει σαν μια εμπειρία, σαν μια τελετουργική κάθοδο στα βάθη της ύπαρξης. Κι ίσως τελικά αυτή να είναι και η ουσία της συλλογής. Η Σάδου κάθοδος δεν είναι απλώς μια ποιητική περιπλάνηση στον κόσμο των νεκρών. Είναι μια κατάβαση στην ίδια την ανθρώπινη ψυχή, εκεί όπου συναντιούνται ο φόβος, η μνήμη, ο έρωτας, η ενοχή και η ανάγκη για λύτρωση.
Και καθώς ολοκληρώνεται αυτή η ποιοτική διαδρομή, ο αναγνώστης όπως και ο ακροατής συνειδητοποιεί ότι ο άδης του ποιητή δεν βρίσκεται μόνο κάτω από τη γη. Βρίσκεται και μέσα μας, στις μνήμες που δεν θέλουμε να θυμόμαστε, στα ερωτήματα που φοβόμαστε να θέσουμε και στις αλήθειες που διστάζουμε να αντικρίσουμε. Ίσως λοιπόν η κάδος στον Άδη να είναι τελικά ένα ταξίδι αυτογνωσίας. Όταν γεννιέται ο άνθρωπος, έναν άγγελο φύλακα του κληρώνουν οι μοίρες. Κάποιον για να του δείχνει το δρόμο και να σκορπίζει τα νέφη. Έναν άγγελο να του απλώνει το χέρι, να το σηκώνει από το βούρκο των ανθρώπων. Ο δικός μου όμως έχει ένα δαιμόνιο στη ψυχή του, μια καταραμένη όψη και λατώματα φρικτά. Μέθησος γυρνάει τα βράδια στις προκυμαίες για φτηνό λαθρέο αλκοόλ και τσιγάρα με αμερικάνικο καπνό. Παράνομα όλα και λαθρέα σέρνεται στα μπουρδέλα της φτηνής σάρκας και αγοράζει τον έρωτα σε ιδρωμένα βρωμερά κρεβάτια. Πλαγιάζει με γριές πόρνες και τραβεστή, το φτηνό τους άρωμα και η ρητή διασμένη του σάρκα ερεθίζουν το άλλοτε άγιο σώμα του πάσχει από σύφυλλη και τα πρωινά ξύνει με τα νύχια του την κρούστα της αρρώστιας του. Όταν δεν έχει χρήματα, πουλάει το σώμα του σε πλούσιους γέρους που δίνουν τα πάντα για μια νεαρή αρσενική πόρνη. Πουλάει προστασία στα καταγόγια της ύλης και καπνίζει χασίς από τα μπάρκα της Ασίας και της Ανατολής. Οι φλέβες του είναι διάτριτες από τις σύρικες που τρυπιέται. Τις νύχτες συχνάζει σε πάρκα απομονωμένες σκοτεινές γωνιές και τιμόρο μπακτήρια. Μιλάει στις γάτες, στα βατράχια και στα ερπετά. Ποτέ δεν άπλωσε τη χείρα του σε άνθρωπο. Ο φύλακας αγγελός μου είναι μισάνθρωπος, σαν το ρωτάω για μένα με φτύνει στο πρόσωπο. Το φως δεν το αντέχει, συχαίνεται το χάραμα. Λένε ότι πούλησε την ψυχή του στο σατανά. Όταν τον είδε να πέφτει από το παράδεισο, τότε που το φως του ωραιότερου των αγγέλων έσβησε το πυρακτωμένο ήλιο στη στέγη του δωματίου μου, διαβάζει ύμνους στο σατανά και προσιλητίζει τους περαστικούς στη θρησκεία του σκότους. Τις Κυριακές βγάζει από την πλάτη τα φτερά του. Φοράει λέκιασμένα ρούχα και συχνάζει στα προάβλια των εκκλησιών. Παζαρεύει στους πιστούς, βυζαντινά εικονίσματα και κομποσκήνια. Την ώρα της λειτουργίας κοιτάει τον ουρανό με ένα μηδίαμα στα χείλη. Ηρωνεύεται τους θρήσκους και τα Ευαγγέλια. Ο φύλακας αγγελός μου όμως με προστατεύει, με απομακρύνει από όλους εσάς. Με κρατάει στο περιθώριο της άπιας κοινωνίας, στο περιθώριο αμόλυντος και καθαρός καθώς είμαι. Αδύνατον από τους ανθρώπους να